Ρατζό την μπάλα. Παίρνει. Πολύ άστοχα όμως. Συνεχίζει ο Ρατζό. Δεν είναι. Δημήτρης κάνει καταπληκτικά τρίπλα. Περνάει ο Δημήτρης. Το τριφύλι του Παναθηναϊκού. Ο παιχταράς ο Δημήτρης. Φαντάσου και πέτυχε αυτό. Το σουτ. Όχι. Καλό σουτ από τον Δημήτρη. Όλα! 2 πόντους. 2-0. Καταπληκτικό καλό. Η φίλαθλη ρε, η φίλαθλη. Το σουτ του Χριστουάν, airball. Ο Ρατζό. Βήματα είναι. Συνεχίζεται το μάτς τελικά. Ο Ρατζό. Ένα σουτ. Ηλίας, χάνει την μπάλα όμως. Βήματα. Γιατί?